Ξεκίνησε. Πού είσαι? Γεια σας παιδιά, είσαι στο κανάλι σου Πεντζον Pro. Έλα ρε Γιάννη, πού είσαι? Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου και να πατήσετε το like. Και σήμερα είμαι εδώ με το φίλο μου το Γιάννη. Έχουμε χτίσει μια πόλη. Έλα παιδάκι μου εδώ. Κοίτα, φοβάται μέσα. Κάνω τέλος. Τι κάνεις τέλεπο, αφού είμαι μέσα ήδη. Α, καλά. Λοιπόν, έχουμε φτιάξει τρενάκι, έχουμε φτιάξει σπίτια μας. Χωριό ήτανε, το κάνε τρένο. Λοιπόν, πάμε στο τρενάκι. Περίμενε να φέρω βαγόν. Αυτό το τρενάκι οδηγεί στο σπίτι μου και το άλλο πάει στο σπίτι του Και Γιάννη. το άλλο σου πω. Όπα. Και τώρα μόλις αυτό, μπορεί να Ουι, έπεσα. Τι μου ήρθες? Τι ήταν αυτός ο ήχος? Γιάννη. Μη μου πεις πάλι. Και τώρα πάμε στο βαγονέτο του Γιάννη. Στο σπίτι του Γιάννη. Δικό σου. Μη το... Γιατί, αφού εκεί... Ωραία, πάω. Έλα, γιατί δεν προχωράει. Α, να προχώρησε. Του. Εγώ έρχομαι τώρα και θα σε φέρω πίσω. Εγώ θα πάω καταρχήν. Εγώ θα δείξω στα παιδιά το σπίτι σου, Γιάννη. Έρχομαι. Φίλια, με τον Γιάννη μιλάμε κλείσιμο στο Skype. Να, το σπίτι του Γιάννη, το έχει κάνει Nether. Ωραία, πάμε πάνω, τα ίδια πράγματα, δεν έχει κάνει και κάτι άλλο πάνω. Κάτσε, Δεν έχει τίποτα στο σπίτι μου. Ακό... Βασικά το σπίτι είναι ένα κενό σπίτι. Και τώρα προχωράμε. Πάμε στο δικό μου σπίτι. Πέσε όμως. Ευχαριστώ. Έχει ένα παγωμένο. Άνοιξε. Μετακινηθήκαμε, πάμε εδώ, πάμε στο σπίτι μου. Έχω κάνει εδώ με μπλε γυαλί. Εδώ το ίδιο. Μετά πάμε πάνω, είναι το κρεβάτι μου. Ναι, είναι το κρεβάτι μου. Και πάνω... Το σπάσα. Εγώ έβαλα ένα τεστ. Έβαλες τσέστ. Δεν το πήρα χαμπάρι εγώ. Καλά. Πάμε κάτω. Στο σπίτι σου κρυφάζει εμάς. Πάμε να δείξουμε την επιχείρηση. Κάνω βίντεο. Κλείσε την πόρτα. Ωραία. Τώρα πάμε στην επιχείρηση του Γιάννη. Εκεί έχουμε το πόρταλ για τον Nether. Εμείς έχουμε πάει στο Nether. Why not? Η επιχείρηση. Αγορά όπλων. Να, αγορά όπλων. Έχω βάλει εδώ όλες τις πανοπλίες. Και λέει. Έχουν κάνει ένα στάρ. Πάνω. Εντάξει. Τη μέση είναι πάνω. Ωραία. Έχω φύγει ένα ρούχο. Γιατί πέφτει. Λέει δεν πειράζει. Πάμε στο bank που είναι σημερινό. Και το τρενάκι είναι σημερινό. Το bank, τα κάγκελα εγώ τα έχω φτιάξει όλα αυτά. Γιάννη, έχει γίνει κάτι και πετάω όλη την ώρα.
Δεν περπατάω. Α, να. Εδώ, αυτά εδώ, το μέσο εγώ το έχω κάνει. Εδώ, το καθιστικό. Η δικιά μου ιδέα ήταν να πάμε κάτω. Πάμε κάτω και έχουμε βάλει το chest. Εδώ, κάτσε βρε Και εδώ έχουμε emerald. Εκεί με το δίπλα. Διαμάντια, εκεί με το δίπλα. Αυτά τα μικρά. Γιάννη, βγάζω ήδη 5 λεπτά. Ρε Γιάννη, γιατί έσπασες την πόρτα? Α, είναι άλλο μπλοκ. Γιάννη, πρέπει να το σπάσουμε. Ναι, βάλε. Ωραία. Βάλε και την πόρτα. Κάτσε το μικρόφωνο που είναι. Ελπίζω να με ακούτε. Δεν ξέρω καν αν με ακούτε. Σιγά σιγά μην το κρατάω έτσι. Απλώς μπορεί να φωνάζω. Δεν ξέρω. Θα το δω στο μοντάζ όταν το κάνω. Να πάμε στο Nether. Όχι, δείξε την επιχείρησή σου. Τώρα πάμε στην επιχείρησή μου. Είναι κλειστή ακόμα. Περίμενε. Δεν... Να. Κλειστό. Δεν έχω βάλει ρολό ασφαλείας. Είναι η συνήθεια του Γιάννη να βάζει ρολό ασφαλείας. Τι θα μας κλέψουνε, βρε Γιάννη. Γιάννη, με... Τι έχουμε? Τι έχουμε διαμάντια μέσα έχουμε? Ναι, δεν πειράζει. Εντάξει, στην πάντα είναι λογικό. Έτσι, μπράβο. Εγώ πάω να κάνω traps. Πήγε να κάνω. Πλάκα κάνω. Ναι. Γιάννη, μόλις έσπασα την πόρτα. Για βάλε. Καλά. Μπράβο, ωραία. Φύγε να κλειδώσω το μαγαζί. Η επιχείρηση θα μείνει μισή. Πολύ απλά. Εδώ τα τρενάκια, το Αγίο Βασίλεμα που πάει ο ήλιος, ναι. Να κοιμηθεί. Πάμε στο Nether. Ωραία, πάμε Nether. Στο Nether τώρα. Στο Nether Dragon δεν μπορούμε να πάμε. Δεν μπορούμε να πάμε στο Nether Dragon. Να τελειώσουμε το Minecraft. Ωραία, προχωράμε. Περίμενε, δεν έχω έρθει. Συμπριγένει. Κάνω βίντεο. Και πάντα με σπονάρει σε κόκκινο δάσος. Πάντα με πάντα. Αφού εκεί είναι το πόρταλ. Α, ναι. Όμως πάντα με... Γιατί είναι κόκκινο. Όχι, δεν κάνω live βίντεο. Γιάννη, που είσαι? Συγγνώμη για το σίγουρα, αλλά είναι η μαμά μου. Κάτι κάνει. Το παρατάμε αυτό. Και πάμε να σκοτώσουμε. Γιάννη, θα σε κάνω teleport. Άστο, θα σε κάνω teleport. Μην κουνιέσαι, μην κάνεις τίποτα. Εδώ έχω κάτι μαρασμούς, εγώ γουίδες. Κάτσε, εγώ γιατί... Γιατί... Τώρα πρέπει να τους σκοτώσω. Να σκοτώσεις, σιγά. Σιγά μην σκοτώσω εγώ, αφού εσύ τους εμφάνισες. Α, 3, Το έχουν καταστρέψει το weather. Όχι, το nether. Θα τους καταστρέψω τώρα. Εγώ πάω... Εγώ πάω portal. Πού είναι το... Γιάννη, πού είναι το portal?
Θα σε κάνω. Έλα εδώ. Α, να το. Είπα και εγώ το χάσαμε το πόρταλ. Θα κάνεις το δικό σου κομμάτι. Bye. Εγώ φεύγω. Εγώ έχω ήδη φύγει. Γιάννη, βοήθεια. Γιάννη, τι είναι αυτό? Τελειώσουμε το βίντεο. Όχι, βγάζουμε 10 λεπτά. 10 λεπτά! Ωραία, πάμε στο σπίτι μου. Στο σπίτι μου. Και τι δείξαμε σε αυτό το βίντεο, τίποτα. Πάνω στο τζάμι. Πάνω στο τζάμι. Κάτσε. Πού είσαι, Γιάννη? Γιάννη, θα κάνω λίγο πάω να πω λίγο το intro στο Γιάννη, γιατί είναι καινούριος. Bye, guys. Περίμενε. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζουμε να σας άμεσα like, εγγραφή και από εμάς. Bye bye, guys. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye.